ιδιαίτερη θέση. Το ζουζούνι τους είναι ένα πάρα πολύ ήρεμο κοριτσάκι κούκλα. Αυτό που το βάζεις, το αφήνεις με ένα παιχνίδι και κάθεται ώρες. Το ζουζούνι τους είναι ένα πάρα πολύ ήρεμο κοριτσάκι κούκλα. Αυτό που το βάζεις, το αφήνεις με ένα παιχνίδι και κάθεται ώρες. Το ζουζούνι τους είναι ένα πάρα πολύ ήρεμο κοριτσάκι κούκλα. Αυτό που το βάζεις, το αφήνεις με ένα παιχνίδι και κάθεται ώρες.